Γεια και χαρά! Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο και σήμερα πάμε να φτιάξουμε αυτήν εδώ την κατασκευή. Όπως καταλαβαίνετε είναι μια κρεμάλα, μεσονική κρεμάλα, την βλέπετε, το σκηνάκι της, το χρωματάκι της, το ξύλινο. Πάμε λοιπόν να φτιάξουμε αυτήν εδώ την κρεμάλα, έτσι, εύκολα και γρήγορα. Λοιπόν, τι θα χρειαστούμε? Θα χρειαστούμε μακετόχαρτο περίπου 3 χιλιοστών. Συνηθίζω να χρησιμοποιώ αυτό το μακετόχαρτο των 3 χιλιοστών. Θα χρησιμοποιήσουμε το κοπίδι, ψαλίδι, χάρακα, οδοντογλυφίδα, κόλλα και στόκο. Εντάξει, είναι τα ίδια υλικά που χρησιμοποιούμε σε κάθε μας κατασκευή. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε να φτιάξουμε τη βασούλα μας. Πρώτα, για το που θα χτιστεί η κρεμάλα. Να πάρουμε το χάρακα μας και θα χρειαστούμε το μολυβάκι μας να χαράξουμε τις αποστάσεις. Για αυτήν την κατασκευή περίπου 2 εκατοστά 2x2 είναι πολύ καλά, γιατί φτιάχνουμε κρεμάλα, έτσι. Φτιάχνουμε κρεμάλα, οπότε 2x2 είναι καλά. Τραβάμε τις γραμμούλες μας. Το βλέπετε τη βάση. Τη σχηματίσαμε και πάμε να την κόψουμε. Με προσοχή θα κόψουμε τώρα τη βασούλα μας, όπου θα χτιστεί πάνω η κρεμάλα. Είναι μια πολύ εύκολη κατασκευή και πολύ όμορφη. Σίγουρα στα παιχνίδια που θα χρησιμοποιήσετε αυτή είναι πολύ ρεαλιστική. Πολύ ρεαλιστική. Λοιπόν, κόψαμε την βασούλα μας. Δεν πετάμε τίποτα. Το ξαναλέω και θα το λέω σε κάθε βίντεο. Δεν πετάμε τίποτα από αυτά που κόβουμε. Και τώρα τι μας έχει μείνει? Έχουμε έτοιμη τη βασούλα όπου θα κάτσει πάνω η κρεμάλα. Πάμε και από το κομματάκι που μας έμεινε να φτιάξουμε το πρώτο μας στήλο, το πρώτο πάσαλο. Να το περίπου μισό, 0,5, 0,4 θα έλεγα, 0,4 θα είναι το πάχος του στήλου και σε ύψος θα το βάλουμε κάπου στο 5, κάπου στα 5,5. Εντάξει, 5,5, οπότε ερχόμαστε, κόβουμε 5,5 επί 0,5. 5,5 επί 0,5 θα είναι ο πρώτος μας στήλος. Θα χρειαστούμε δύο στήλους, γιατί θα κάνουμε ένα γάμα όπως κάνουν όλες οι κρεμάλες, για να βάλουμε το σκηνή μας. Αν δεν έχει κοπεί καμιά φορά το μακετόχαρτο και δεν σας βοηθάει, για να μην το σκίσετε, θα πάτε από την πίσω πλευρά και εκεί που έχει κοπεί απλά θα το ξαναχαράξετε εσείς. Όπως βλέπετε, κόψαμε το πρώτο μας στήλο, ο οποίος θα έρθει και θα κάτσει κάπου εδώ, στη μέση. Κάπου στη μέση, για να βάλουμε τα υποστηρίγματα γύρω-γύρω, εντάξει. Οπότε έχουμε κόψει το πρώτο μας στήλο. Πάμε να κόψουμε έναν ακόμα στήλο, πιο μικρό αυτή τη φορά. Θα είναι αυτός ίδιο μέγεθος, ίδιο πάχος με τον προηγούμενο στήλο, δηλαδή στα 0,5, 0,4, αλλά θα είναι πιο μικρό σε μήκος. Πάμε να μετρήσουμε. 0,4 είναι εδώ. Και αυτός θα είναι με μήκος περίπου 2,8-2,9 με 2,9. Με 2,9 πιστεύω είμαστε καλυμμένοι. Εντάξει, έχουμε τη βασούλα, το στήλο μας τον ένα και πάμε να φτιάξουμε τον άλλο στήλο. Λοιπόν, με τον ίδιο τρόπο, επειδή τα κομμάτια είναι λεπτά, να είστε προσεκτικοί πολύ, μην καταστρέψετε την κατασκευή. Λοιπόν, κόβουμε
το μικρό το στήλο μας. Επειδή δεν κόβεται καλά, πάμε και από πίσω και το ξαναχαράζουμε μέχρι να κοπεί. Βλέπετε, έχουμε κόψει και τον άλλο μαστίλο, ο οποίος θα μπει εδώ, από πάνω. Δείτε το. Και θα κάνουμε αυτήν εδώ ακριβώς την κατασκευή. Βλέπετε, αυτό πάμε να φτιάξουμε. Λοιπόν, έχουμε τον ένα πάσαλο, δείτε τον άλλο πάσαλο, έχουμε τη βασούλα μας. Τι μας έχει μείνει? Πάμε πρώτα να κολλήσουμε τους δύο πάσαλους, να κάνουμε το γάμα που πρέπει να κάνουν για την κατασκευή μας. Ερχόμαστε εδώ και κολλάμε το γάμα. Θέλει προσοχή. Δεν αργεί πολύ, θα πάρει περίπου 2 λεπτά. 2 λεπτά πιστεύω να το σταθεροποιήσει. Το βλέπετε? 2 λεπτά. Όσο αυτό κολλάει, εμείς θα πάμε να φτιάξουμε τα υποστηρίγματα. Τι είναι τα υποστηρίγματα? Θα σας δείξω αμέσως. Θα πάρω την προηγούμενη κατασκευή για να σας δείξω τι. Τα βλέπετε αυτά εδώ? Αυτά εδώ είναι τα υποστηρίγματα, όπως και εδώ. Γιατί πρέπει να κάνουμε τις κατασκευές μας όσο πιο ρεαλιστικές γίνεται. Δηλαδή να είναι όπως είναι στην πραγματικότητα. Λοιπόν, οπότε θέλουμε 1, 2, 3, 4 και ένα λίγο πιο μεγάλο, 5 υποστηρίγματα, 4 πιο μικρά και ένα λίγο πιο μεγάλο. Εντάξει. Πάμε λοιπόν να κάνουμε τα υποστηρίγματά μας. Πάντα με χάρακα και ξεκινάμε. Θα είναι τα υποστηρίγματα, πρέπει να έχουν το ίδιο μέγεθος, το ίδιο πάχος που έχουν οι πυλώνες που φτιάξαμε. Λοιπόν, θα είναι δηλαδή στο 0,4. 0,4. Θα τραβήξω εγώ τη γραμμή μέχρι πέρα και θα τις κόψουμε ανάλογα να έχουν ίδιο μήκος. Αυτό είναι 0,4. 0,4. Εμείς θέλουμε 4 του ίδιου, οπότε να τις βάλω περίπου στο 1. Στο 1. 0,1. Ναι, στο 1 είναι πολύ καλά, στο 1 εκατοστό. Οπότε ερχόμαστε 1 εκατοστό. Αυτή, για να το ξαναμετρήσω, είναι στο 1 εκατοστό. Οπότε ερχόμαστε, κόβουμε το 1 εκατοστό. Με προσοχή. Προσέχετε, μην κοπείτε, γιατί είναι πολύ μικρό το μακετόχαρτο. Θέλει με προσοχή. Κόπηκε το 1 στην ακρούλα. Πάμε να κόψουμε. Πιστεύω θα μας βγουν 2, οπότε θα μας περισσεύει 1 ακόμα να κόψουμε. Άλλο 1. Το κόβουμε και αυτό με προσοχή. Ωραία. Κόπηκε. Και για να δούμε, αυτό θα βγει 1 και 1. Ωραία, μας βγαίνει ακριβώς, δείτε εδώ. Ακριβώς είναι στα 2, οπότε το κόψουμε στη μέση και θα βγει 1 και 1, 2. Θα βγουν άλλα 2 κομματάκια. Για να δούμε στη μέση. Η μέση είναι εδώ. Οπότε κόβουμε και αυτό εδώ στη μέση. Και έχουμε άλλα 2 κομματάκια. Οπότε τι κάναμε? Κόψαμε τα 4 υποστηλώματα για να μπορέσουν να κρατήσουν. Αυτό εδώ, αυτό όπως το βλέπω έχει κολλήσει. Οπότε ερχόμαστε και αφήνουμε τα 4 υποστηλώματα και πάμε να κόψουμε το μεγάλο υποστήλωμα που θα μπει ακριβώς εδώ πέρα ανάμεσα. Σε αυτήν εδώ. Εντάξει, θα μπει έτσι, όπως είναι το μολύβι. Πάμε λοιπόν να κόψουμε ένα ακόμα υποστήλωμα. Πάντα στο ίδιο μήκος και ίδιο, όχι μήκος, στο ίδιο πλάτος. Δηλαδή στο 0,4. Ερχόμαστε, μετράμε 0,4. Και περίπου αυτό ήταν στο 1 εκατοστό. Αυτό θα πάει στο 1,4. Στο 1,4 θα κοπεί. Με προσοχή ερχόμαστε και κάνουμε αυτό το πράγμα.
Ερχόμαστε στο 1,4. Κόβουμε με προσοχή. 1,4 με 0,4. Εντάξει. Οπότε, αφού έχουμε τελειώσει όλα μας τα υποστηλώματα, τι κάνουμε? Ερχόμαστε και παίρνουμε το μεγάλο υποστήλωμα και εδώ θέλω να δώσετε προσοχή. Θα ζουμάρω λίγο, να δείτε. Δείτε το εδώ. Θα κόψουμε ωραία και με προσοχή, να το πιάσω και καλύτερα, τις δύο άκρες. Εδώ και εδώ. Θα το ζωγραφίσω να το δείτε. Θα κοπεί ένα εδώ και ένα εδώ. Το βλέπετε που θα έχω ζωγραφίσει? Ένα εδώ και ένα εδώ. Αυτά εδώ λοιπόν θα τα κόψουμε με προσοχή με το κοπίδι μας. Γιατί το κάνω αυτό? Το κάνω αυτό για να έρθει να κλειδώσει όμορφα στη γωνία το υποστήλωμα. Δηλαδή, θα το δείτε αμέσως. Βλέπετε πως έχει γίνει? Πως έγιναν? Το είδατε? Οπότε κάνω ξεζουμ για να συνεχίσουμε την κατασκευή μας και παίρνουμε το υποστήλωμα και το γάμα που θα μπει για να γίνει η ωραία μας κρεμάστα, εδώ η ωραία μας θηλιά, και θα έρθουμε να κολλήσουμε στη μέση, εδώ στη γωνία, το υποστήλωμα και θα βγει κάπως έτσι. Το είδατε? Πάμε λοιπόν να το κολλήσουμε. Παίρνουμε την κόλλα μας, βάζουμε κόλλα και από τις δύο πλευρές, και από τη μία πλευρά και από την άλλη μας πλευρά, και τι κάνουμε? Ερχόμαστε και κολλάμε. Δείτε το πόσο ωραία έγινε. Το πιέζετε λίγο για να πιάσει καλά και είναι έτοιμο. Το βλέπετε πως έγινε? Έτοιμο. Το αφήνουμε να στεγνώσει για λίγο και τι κάνουμε τώρα? Θα χρειαστούμε αυτήν εδώ την κατασκευή να την βάλουμε ακριβώς εδώ πέρα, στη μέση. Ερχόμαστε εδώ, αυτό είναι ένα 2x2, 2x2 και θα πάμε να βρούμε τη μέση της, ώστε να μπει η κατασκευή ακριβώς στη μέση. Θα τραβήξουμε τη γραμμή, μια γραμμή εδώ και άλλη μια γραμμή εδώ, οπότε όπου θα βγει ο σταυρός. Εντάξει, τραβήξαμε, κάναμε το σταυρό, οπότε θα πρέπει να μπει κάπου εδώ, στη μέση. Τι κάνουμε? Παίρνουμε και βάζουμε λίγη κόλλα στη βάση. Βάλαμε κόλλα στη βάση και ερχόμαστε και με προσοχή, εδώ είναι το δύσκολο, ερχόμαστε και κολλάμε την κατασκευή μας στη μέση. Εδώ θα χρειαστεί λίγο χρόνο μέχρι να κολλήσει. Οπότε όσο αυτό κολλάει, για να δούμε κολλάει, λοιπόν θα χρειαστεί λίγο χρόνο. Περιμένουμε 3-4 λεπτάκια να κολλήσει και επανερχόμαστε. Λοιπόν, επιστρέψαμε. Έχει κολλήσει η κατασκευή μας, δείτε την. Και με αυτό που μας έχει μείνει είναι να βάλουμε τα 4 υποστηλώματα της βάσης γύρω γύρω. Τι κάνουμε? Θα σας ζουμάρω λίγο και θα κάνουμε το εξής. Τον ίδιο τρόπο που κάναμε σε αυτήν εδώ το υποστήλωμα, δηλαδή το ίδιο κόψιμο στις άκρες, θα κάνουμε ακριβώς το ίδιο κόψιμο και στα 4 υποστηλώματα εδώ πέρα. Εντάξει, λοιπόν, ερχόμαστε και κόβουμε τις ακρούλες. Πάλι, όχι τελείως, τους δίνουμε μια ελαφριά κλίση. Το κάνουμε αυτό και στα 4.
υποστηλώματα της βάσης. Το βλέπετε πως βγαίνει. Είναι και τα 4 κομμένα. Εδώ. Ερχόμαστε λοιπόν και συνεχίζουμε με τον ίδιο τρόπο και στα υπόλοιπα. Έφυγε αυτό. Και μας έχουν μείνει άλλα 2. Ερχόμαστε. 1 ακόμα. Αυτό εδώ. Και η άλλη του πλευρά. Τώρα, αφού έχουμε κόψει και τα 4 υποστηλώματα, παίρνουμε την κόλλα μας και αρχίζουμε και τα κολλάμε γύρω γύρω. Βάζουμε την κόλλα και αρχίζουμε και κολλάμε τα υποστηλώματα στην άκρη κάτω. Δείτε το πόσο ωραία θα εφαρμόσουν τα υποστηλώματα. Ερχόμαστε με προσοχή, το βλέπετε, και το κολλάμε μέχρι να πιάσουν τα υποστηλώματα καλά. Για να δούμε. Έχει μπει το πρώτο υποστήλωμα. Κάνουμε το ίδιο από όλες τις πλευρές. Βάζουμε λίγο κόλλα στα κομμένα σημεία. Αυτά δηλαδή που θα κουμπώσουν στο στήλο και στην βάση. Κάνουμε το ίδιο πράγμα στην άλλη πλευρά. Είναι λίγο λεπτή η εργασία, οπότε θέλει λίγο υπομονή και προσοχή. Εντάξει. Λοιπόν, το βλέπετε, κόλλησε και από την άλλη πλευρά και κάνουμε το ίδιο και στα υπόλοιπα 4. Παίρνουμε την κόλλα μας, κόλλα και εδώ και στις δύο πλευρές. Μπρος πίσω και το τελευταίο πάλι με τον ίδιο τρόπο και κολλάμε και το τελευταίο υποστήλωμα. Το βλέπετε πώς έχει βγει? Δείτε το, όλα τα υποστηλώματα είναι κομμένα. Λοιπόν, όλα τα υποστηλώματα είναι κομμένα. Η κατασκευή είναι έτοιμη. Την αφήνετε να κρυώσει. Και αφού κρυώσει, αυτό που πρέπει να κάνετε είναι το εξής. Παίρνετε χρωματάκι. Θα σας δείξω αμέσως ποιο. Πρασινάκι και καφέ. Αυτά εδώ τα δύο χρωματάκια. Και αρχίζετε και το βάφετε. Αλλά πάντα μην ξεχνάτε ότι δεν πάμε να βάψουμε κατευθείαν. Αλλά τι κάνουμε? Χρησιμοποιούμε πάντα τον στόκο μας. Δεν ξεχνάμε να βάζουμε στόκο. Οπότε με τον ίδιο τρόπο παίρνουμε το στόκο και αρχίζουμε και στοκάρουμε την κατασκευή μας. Ολόκληρη. Τη στοκάρουμε γιατί, όπως είπαμε, του δίνει μια ωραία ξύλινη υφή και οπτικά και αισθητικά είναι πιο ωραίο. Οπότε βάζουμε σε όλη μας την κατασκευή το στόκο μας γύρω γύρω, βάση μέχρι και στα πλάγια της βάσης και τελικό αποτέλεσμα είναι αυτό εδώ. Παίρνει αυτό εδώ το χρωματάκι που βλέπετε και αφού στεγνώσει το βάφετε με τα χρώματα που σας έδειξα. Τη θηλιά, τώρα αυτή η θηλιά δεν είναι τίποτα ιδιαίτερο. Παίρνετε ένα απλό σκηνάκι, κάνετε μια ωραία θηλιά
και έρχεστε και την περνάτε από εδώ πάνω, ανοίγετε μια τρυπούλα, εδώ πέρα ακριβώς, και περνάτε τη θηλιά ακριβώς δίπλα. Βλέπετε? Είναι πολύ εύκολη κατασκευή, πολύ όμορφη, φτηνή και χωρίς να πληρώσετε λεφτά για να αγοράσετε ένα έτοιμο, φτιάχνετε ένα στο σπίτι. Αυτή ήταν η κατασκευή για σήμερα. Αυτή ήταν λοιπόν η κρεμάλα και ελπίζω να τα πούμε την επόμενη φορά. Αν σας άρεσε το βίντεο, στηρίξτε το κανάλι για να συνεχίσω να κάνω και υπόλοιπες κατασκευές. Να είστε όλοι καλά, θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια σας!